Από το 1950 είναι ο Μήλος. Από τότε ήταν ο πατέρας μου και μετά και εμείς μάθαμε εδώ πέρα τη δουλειά και συνεχίσαμε. Πιο πριν ήταν ένα μικρό μιλαράκι είχε ο πατέρας μου κάτω στο πηγάδι εκεί που ήταν η μηχανή. Είχε βάλει ένα μικρό μιλαράκι και έβγαζε και εκεί λίγο αλεύρι. Πηγαίνανε και εκεί, δεν είχε που να πάνε. Γιατί ήταν ανεμόμυλοι, αλλά ανεμόμυλοι πρέπει να φυσάει αέρας για να γυρίσει ο μήλος. Και ερχόταν στη μηχανή. Είχαμε λοιπόν ένα μικρό μιλαράκι εκεί κάτω, στο μάγκανο εκεί που λες. Μπήκες μέσα που ήταν η μηχανή, δεν μπήκες μέσα στο σπιτάκι. Είναι μια παλιά μηχανή μέσα, αλλά ο μήλος δεν είναι τώρα, ο μήλος δεν υπάρχει εκεί. Και μετά από το νερό που έβγαζε νερό, πάλι και έβγαζε το αλεύρι. Να την. Αυτή είναι η δεύτερη μηχανή που βάλαμε. Πρώτη μηχανή ήταν παλιό τύπου με καμινέτα, με άλλα κόλπα. Τούτη ήταν ψυχρή μηχανή, αλλά πια παλιά. Δούλεψε αρκετά. Μέχρι το 1972-1973 βάλαμε το ρεύμα μετά, μπήκε το ρεύμα, βάλαμε το μοτέρ και δουλεύει το μοτέρ. Το μοτέρ δεν έχει πρόβλημα. Παλιά πώς τα φέραν τα σιτάρια εδώ? Με τα ζώα. Εδώ γινόταν απ' έξω στάβλος με τα ζώα. Ερχόταν με τα ζώα, όλο με ζώα ερχόταν. Μετά άρχισαν με τρακτέρια. Ερχόταν με τα τρακτέρια και αλέθανε με τη μηχανή όλη μέρα εκεί. Βγάζανε πολύ αλεύρι, πολλά άτομα. Ναι, μαζευότανε πολύ βέβαια. Μαζευόταν, ερχόταν από το άσπρο χωριό ένα τρακτέρ ας πούμε και έφερε πάνω 3 τόνοι άλεσμα. Όλη μέρα αλέθανε. Μετά από λίγες μέρες άλλο, ξέρω εγώ, είχαν πολύ άλεσμα. Τώρα δεν αλέσει κανένας. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Εδώ είναι η μιλόπετρα, η οποία ρίχνουμε το σιτάρι από πάνω και βγαίνει το αλεύρι. Πότε ζυμώνανε, κάθε πότε? Κάθε Σάββατο. Γιατί, ξέρεις γιατί? Γιατί δεν μπορούσαν κάθε μέρα να ζυμώνουν, ζυμώνουν μια φορά τη εβδομάδα, το βάζανε το ψωμί εκεί, το φυλάγανε και το τρώγανε λίγο. Όταν τελείωνε, ξανά ζυμώμα. Παλιά οι φούρνοι είχαν με κλαδιά, όλα τα σπίτια είχαν φούρνο, όλα τα σπίτια. Και εμείς εδώ είχαμε και όλοι είχανε. Αλεύρι βγάζανε, σου φέρνανε μια εποχή ή σου φέρνανε όλο το χρόνο συνέχεια? Αφού τρώγανε όλο το χρόνο, καταναλώνανε, όλο το χρόνο. Είχανε το σπίτι τους και φέρνανε οι άνθρωποι, ας πούμε, και ζυμώνανε. Αλέθανε και ζυμώνανε. Όλο το χρόνο. Όλο το χρόνο. Όσο τελειώνανε πια, συνήθως τελειώνανε κατά τις τέλος του καλοκαιριού και μετά περιμένανε τα νέα. Βγαίνανε τον Ιούλιο-Αύγουστο. Πώς ξεκίνησε, πρώτη δουλειά που κάνεις, ποια ήταν η πρώτη δουλειά? Μπαξεβάνης. Δηλαδή? Στα χωράφια μωρέ, μέσα εδώ ζήσαμε, εδώ μεγάλα στα χωράφια. Δεν πήγαμε πουθενά εμείς ούτε να πάμε να μάθουμε γράμματα μέχρι το δημοτικό και τελείωσε. Μετά? Μετά εδώ, δουλειά. Άρα στα χωράφια με το θείο, τον παππού του Γιάννη. Ναι. Και μετά πότε έφυγες από το χωράφι? Δεν έφυγε καθόλου εγώ από το χωράφι. Ακόμα εκεί είσαι? Καθόλου δεν έφυγε από το χωράφι. Και το φορτηγό που έφυγε πάλι στο χωράφι, δούλευα. Καλά χρόνια. Πόσο έκανε ο Μήλος τότε για να τον αγοράσει όλο αυτό ή τον προηγούμενο του πατέρα του? Πού να ξέρω τώρα που τον έχουν πάρει αυτό, έχει κάποιο αντιπροσωπεία στον Πειραιά ήτανε και τον πήρανε. Και πώς ήρθε κάτω και τον αισθήσατε εσείς? Ήταν γεγονός τότε, Με καΐτσια ήρθαν τότε. Με καΐτσια, το βγάλανε πίσω στην Αλική με καΐτσι, μετά λίγο δεν ξέρω πώς το φέρω. Εγώ ήμουν και μικρός τότε, δεν θυμάμαι καλά. Πώς ήρθε εδώ,
Πώς το σηκώσαμε, ούτε δρόμο είχε ούτε τίποτα. Ζυμώνεις, ξέρεις να ζυμώνεις ή ζυμώνεις? Πώς δεν ζυμώναμε μαζί. Μαζί, Μαμέ. Μπράβο. Μπράβο. Έκλεισε.